Έχουμε ένα δίλημμα τώρα. Αυτό το δίλημμα είναι το δίλημμα του τρένου. Τον Θάνο και τον Τζόνι. Ποιον πατάει? Ποιον πατάει, πρέπει να απαντήσω οπωσδήποτε. Πεις, Θα δεν με με αναγκάζει νοιάζει. να πω πίπες. Ωραία, νούμερο 7. Βάλ το από τώρα. Κάντε subscribe. Το καλύτερο, το πιο κωμικό κανάλι στον κόσμο. Νούμερο 6. Σκάσε! Καλύτερα, να ξεκινήσουν όλα από την αρχή. Ξεκινήσαν από την αρχή. Αχ, Θεέ μου. Έλα, εντάξει είσαι. Τι αχθέ μου. Τι αχθέ μου. Αχθέ μου κάνει. Αχ, έτσι με κάνει και εμένα. Έτοιμοι. Έτοιμο. Εσύ γιατί. Τα δικά μου φαίνονται για να τα συγχρονεί. Απλά χειροκροτάει. Έχεις το κλάκερ, αυτό εδώ. Το έχω, αλλά έχει σπάσει. Δεν το περίμενες αυτό αρχίδι. Το είδα, το είδα. Α, το είδες. Άρα γιατί πάνω. ρώτησες. Άρα γιατί ρώτησες. Τώρα το είδα, ρε μαλάκα. Έκανα έτσι στο βλέμμα μου και το είδα. Ναι. Ναι. Θα το βάλω αυτό στην αρχή του βίντεο. Είναι η καλύτερη συζήτηση που υπάρχει, έτσι. Οριακά πιστεύω ότι έχει εφέκτη σταματημού. Λοιπόν, καλώς τον το παιδάκι Γεια μας. σου. Όλα καλά. Αχ, μαλάκες, έχω πόση ώρα. Εγώ τώρα χαλάρωσα. Δόξα τω Θεώ. Ήμουνα μέσα στο άγχος με τις μαλακίες αυτές. Κοίτα εδώ πόσο tight είναι όλα, Καλώς ήρθατε μετά από χρόνια ξανά σε ένα ό,τι να είναι γύρισμα στο Anime Portal. Απέσιο από ό,τι βλέπετε το setup εδώ Την πέρα. άλλη γύρισε το αρχίδι. Τι αρχίδι είναι ρε μαλάκα. Μη γελάς εκεί πίσω. Τα αρχίδια. Περίμενε να ανοίξει η κάμερα για να το πει αυτό. Κάθομαι εδώ πως έκανα το Στίνεγκλι. Ήρθαμε εδώ στο για το μπούτσο του setup. Εδώ ο Μιχάλης Anime Portal, παιδιά. Κάντε subscribe. Είμαστε εδώ με τον πολύ αγαπημένο μας, Easy Purple. το τρισμέγιστο, τον υπέρτατο. Εντάξει, αρκετά σε έγλειψα. Συνεχίζω να μιλάω τώρα κανονικά. Ναι, τέλεια. Με τον υπέροχο Ηλία μας εδώ πέρα, ή αλλιώς Τουρντί, θα κάνουμε μια πολύ ωραία χαζή συνέντευξη, έτσι για να περνάτε εσείς καλά και να περνάμε κι εμείς χάλια, να περνάει η ώρα μας γενικά. Και ξεκινάμε. Μια φορά και έναν καιρό ήσουν ένα μικρό παιδάκι που έπαιζε στα λιβάδια και γιατί κατέληξε εδώ ρε φίλε? Γιατί όχι, ρε φίλε. δεν Τι σε ξέρω. χαλάει εδώ. Εμένα δεν με χαλάει τίποτα εδώ. δεν έχεις Νιώθω μάθει- τέλεια. Έχω κουρνιάσει στο θρόνο μου. Δεν έχεις μάθει το μύθο του Εσώπου Ποιον από όλους. και το ποντικό του αγρού? Α, όχι, αυτό δεν το ξέρω το μύθο. Όταν ο ποντικός του αγρού πήγε στην πόλη, Ναι. τον κυνηγάγαν οι φάκες και οι γάτες. Στην αγροτική ζωή δεν γινόταν αυτό. Πίπες δηλαδή, γιατί μιλάμε για μια άλλη εποχή. Ρε μαλάκα, τόση μύθος ώρα του Εσώπου είναι. μου λες τώρα τόση ώρα ένα μύθο του Εσώπου, ρε μαλάκα. Έρθεις εδώ να μου πεις ένα μύθο του Εσώπου. Ναι, γιατί? Ποιος ξεκινάει βίντεο έτσι, ρε μαλάκα. Πού ήρθα. Πρώτον, θα σέβεσαι. Όχι. Θα σέβεσαι, το λέει και η διαφήμιση. Γιατί μωρέ, έχεις πάει σε πολλές συνεντεύξεις και να αρχίσουν να μιλάνε για μύθι του Εσώπου? Όχι. Είναι πρωτότυπο. Όσο να είναι πρωτότυπο, ρε γαμότο. Εντάξει, κι άμα δεν ξέρω, κι άμα βάλω κάτι πολύ εξωπραγματικά περίεργο στον κόλλο μου, πρωτότυπο θα είναι, αλλά τι κατάφερα με τη ζωή μου. Πρώτον, το έχουν κάνει ήδη. Εμείς αυτό που κάναμε δεν το Το έχει κάνει. εξωπραγματικά περίεργο που παίζει να μπορώ να το επινοήσω εγώ. Δεν Ναι. νομίζω, bro. Πάμε, στον ήταν Μιχάλη. πολύ δύσκολο πράγμα. Τι είσαι εσύ, ρε μαλάκα. Ήρθε μια λογόμηγα, ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Μαλάκες, ξέρετε ότι δεν έχω ποτέ έντομα εδώ μέσα, Μαλάκα, μια λογόμηγα. Όπα. Φίλε, θα μας ενοχλεί αυτό. Μπήκε μέσα, κλείσε την πόρτα, κλείσε την πόρτα. Κλείσε, ναι, κλείσε, μην έρθει. Αφού μου είπε να το έχω ανοιχτό. Ναι, για τον καπνό το είπα, αλλά. Μαλάκες, τι στο μπούτσο. Τι θα κάνουμε σήμερα, τι θα. Ήρθε εδώ πέρα με κάτι Σήμερα ερωτήσεις. θα ξεκινήσουμε ανάκριση. Ναι, μου είπε επίσης ότι θα είναι brutal, μαλάκες. Εντάξει, Φοβάμαι όσο λίγο. να είναι brutal. Για Εμείς να το δούμε. κάνουμε λίγο πιο οικογενειακές ιστορίες εδώ πέρα. Ξεκινάμε τις ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση είναι και πολύ brutal, έτσι. Ναι. Λοιπόν, πόσους καφέδες πίνεις την ημέρα? Εξαρτάται την περίοδο, ρε φίλε. Ωραία. Άμα είναι πολύ αγχωτική περίοδος και δεν τρώω, γιατί όταν αγχώνομαι δεν τρώω. 11. ή 11. 12, Και κάτι ζεις τέτοιο. ακόμα? Πάρα πολύ καλά κιόλας. Εντάξει. Κοίταξε. Σε μια και εγώ αγχωτική λατρεύω περίοδο. το καφέ, αλλά το ανώτερό μου ήταν 7. Οκ. Δεν είχα φτάσει ποτέ πάνω από. Όχι 7. μωρέ, και εγώ εκεί κάπου πίνω, 7 με 10 κάπου εκεί, ανάλογα τώρα τη μέρα σου λέω. Δηλαδή, όταν δουλεύεις ρε μαλάκα 12-14 ώρες συνεχόμενα και θα πιείς τους δύο, μετά αν δεν θες η ενέργειά σου να κάνει αυτό,
Θα πιεις κι άλλους Ναι, αναγκαστικά. ρε φίλε, αλλά αυτό θα είναι προσωρινό. Δεν μπορείς να φας και κάτι να είναι καλύτερο. Ρε φίλε, επίσης είμαι ένας πάρα πολύ εθισμένος άνθρωπος. Οτιδήποτε έχει να κάνει με τα χείλη μου. Γι' αυτό και καπνίζω, γι' αυτό και θέλω και το καλαμάκι συνήθως να το πει πόνος. Είναι ό,τι πιο απολαυστικό. Ωραία, υπάρχει λύση, πάρε τσίχλες. Μισό τις τσίχλες. Όποιος είναι άνω των 12 χρονών και τρώει τσίχλες πρέπει να πεθάνει, ρε Μα μαλάκα. δεν τρώγονται τις τσίχλες, τις μασάμε. Δεν Δεν έχει σημασία. Ποιος τρώει τσίχλες, Όποιος μασάει τσίχλα άνω των 12 δεν είναι ένας ενήλικος, πρέπει να τον πάρει στα σοβαρά. Μασάω τσίχλα. Μια φορά, 2 φορές το χρόνο. Εκεί σε παίρνουμε σοβαρά, όχι, ρε φίλε. Έλα, ρε φίλε. Γι' αυτό τόσο καιρό δεν με βλέπει ο κόσμος σοβαρά. Επειδή έχω Γι' αυτό, ρε μαλάκα, τι είναι. ρε γάμο το. Ευτυχώς ήρθες εδώ, τελικά ήρθες να πάρεις τη σοφία μου να στη μεταδώσω. Γιατί, δεν είχα σοφία και από πριν. Όχι, γιατί μασάς τσίχλες, ρε μαλάκα, είσαι σοβαρός. Πού την είδες τη σοφία σε αυτό το πράγμα. Ότι τι. Το σκέφτηκε τώρα. Εντάξει, όλα καλά. Φιλοσοφία. Μέγα σοφέ, ευχαριστώ. Σοβαρά τώρα όμως, πέρα από την πλάκα. Τι είναι αγχωτική περίοδος για σένα δηλαδή? Εξεταστική, δουλειά. Εξεταστική, δουλειά ρε φίλε, αφού σου είπα. Ο κόσμος δεν ξέρει άμα σπουδάζει ρε φίλε. Γι' αυτό πρέπει να ρωτήσω. Δεν με ρώτησε, ρε τρελέ. Γι' αυτό, ακριβώς. Γιατί δεν το ρωτάτε ρε τον άνθρωπο, μην τρέπεστε. Σπουδάζεις? Εσύ με ρωτάς ρε μαλάκα. Ποιος θα με ρωτήσει? Όχι, δεν σπουδάζω. Πέρασα στη σχολή μου τέλος πάντων. Πέρασα διοίκηση επιχειρήσεων όταν ήρθα εδώ πέρα για να έρθω στη Θεσσαλονίκη. Και δεν με ενδιέφερε φίλη φάση, οπότε ασχολήθηκα με άλλα πράγματα. Τι έχεις να προτείνεις στους ανθρώπους που σπουδάζουν κάτι και δεν τους αρέσει? Ποια είναι η καλύτερη συμβουλή που μπορείς να δώσεις εσύ? Ρε φίλε, τι να σου πω, πάντα εξαρτάται στην περίσταση. Δεν μπορείς να ανοίξεις απλά το στόμα σου και να πασπαλίζεις συμβουλές οι οποίες πιάνουν σε όλους. Απλά εντάξει, άμα δεν σ' αρέσει αυτό που κάνεις γενικά, εγώ το μόνο που έχω καταλάβει είναι ότι ο χρόνος είναι πάρα πολύ πολύτιμος για να τον σπαταλάς. Εγώ όμως, ας πούμε, για να είμαι εδώ τώρα και να βγάζω τα λεφτά από αυτό που κάνω, έπρεπε να βασανιστώ πάρα πολύ. Υπήρχαν περιόδοι που δεν έτρωγα επειδή δεν είχα να φάω. Κυριολεκτικά το προηγούμενο μήνα δεν είχα να φάω. Ήταν αυτή η φάση, έτρωγα μόνο toast. Έτρωγα μόνο γαμμένο toast. Οπότε έπρεπε να το τρέξω, έπρεπε να βγάλω το βίντεο, αλλά είχα χτίσει κάποιες ικανότητες για να μπορώ να το κάνω. Και πριν από αυτό κιόλας είχα πιάσει και τέτοιο. Είχα πιάσει και πόσες δουλειές, οι οποίες ήταν της πούτσας δουλειές, εντάξει. Της πούτσας, ενώ δεν ήταν για μένα, δεν ήταν κάτι που θα έκανα για πολύ καιρό. Το να δουλεύεις, ας πούμε, σε mini market, να δουλεύεις σε zone catering, να δουλεύεις εδώ, να δουλεύεις. Ερώτηση κρίσης, τώρα που είπες για mini market. Πήγαινε στο mini market έτσι ντυμένος? Στην αρχή ναι, μετά άρχισα να τρομάζω τους πελάτες και τις πελάτισσες. Σοβαρά. Οπότε μου πήρανε και τα ρούχα μου. Κοίτα, έβγαζα απλά τα περισσότερα, ρε φίλε. Κρατούσα το. Κάτσε ρε, πώς τους τρομάζεις, αφού απλά φοράγες. Τρόμαζα, ξέρω εγώ. Πώς, τι, σε βλέπαν σαν νεκροθάφτη και τρόμαζαν. Παίζει, δεν ξέρω. Την άλλη φορά να βάλεις λευκά και να πας. Με λευκά ντύνομαι συνήθως. Και γιατί λευκά με που κάμισα εννοώ. Όχι, κουστούμια έχω κυρίως μαύρα τρικώματα. Κάτσε, τρόμαζες τους πελάτες επειδή είχες κουστούμι. Ναι. Νιώθω ότι η κοινωνία σου πάει παραπέει. Ναι, υπάρχει πρόβλημα γενικά. Καλά, δεν σκάγει, είναι περίεργο ρε φίλε, το καταλαβαίνω. Τι είναι περίεργο ρε φίλε, πριν χρόνια όλοι κουστούμια φοράγανε. Εντάξει, για τώρα είναι περίεργο. Οπότε το αφεντικό μου είπε μπρο, ξέρεις, τσίλα ρε το λίγο. Και λέω εντάξει, άντε. Και ήταν ένας από τους λόγους που ήταν λίγο βασανιστική δουλειά για μένα πέρα από το ωράριο και πέρα από το ότι έκανα και μοντάζ τότε σε ένα YouTuber και ασχολούμουν και με την ταράτσα που είχαμε. Ασχολούμουν με πολλά πράγματα. Με γαμούσε λίγο την ψυχή. Τώρα είμαι χαρούμενος να λέω το ότι μπορώ να αφιερωθώ σε αυτό που κάνω και αυτό που κάνω έχει 15 ειδικότητες τις οποίες πρέπει να κάνω master, παιδί μου. Αλλά για να το κάνω αυτό, ξαναλέω, έπρεπε πρώτα να βασανιστώ, να κρατήσω λεφτά στην άκρη, να αγοράσω εξοπλισμούς, να αγοράσω μαλακίες και μετά έπρεπε εννοείται να δαπανίσω όλο αυτό το χρόνο για να μάθω να τους χρησιμοποιώ. Όλο αυτό είναι χρόνος που θα μπορούσα να δουλεύω για να βγάζω λεφτά σε κάτι. Οπότε η συμβουλή μου είναι. Πρέπει να ζυγίζεις πάντα τις επιλογές σου και πρέπει να ζυγίζεις και το ρίσκο σου, ρε φίλε. Όλα τέτοιο είναι. Δεν μπορώ να πω σε κάποιον παράτα τη σχολή σου. Απλά αν ξέρεις ότι αν μπορείς να το ζυγίσεις και βλέπεις ότι δεν έχει κάποιο μέλλον για εσένα, ούτε ότι έχει θέσεις, ούτε κάπως οι θέσεις που υπάρχουν στον τόπο που θέλεις να ζήσεις, τέλος πάντων, τότε δεν ξέρω, βρες τι θα κάνεις. Πάντα κάθε επιλογή είναι πολύπλοκη και πρέπει να δεις τι θα πάρεις. Εγώ δεν μετανιώνω για καμία απόφαση που πήρα. Ωραία. Ας πούμε. Και δεν νομίζω ότι θα μετανιώσω και στο μέλλον γιατί είμαι εντάξει και με το να πεινάω. Μπορώ να επιβιώσω οπουδήποτε, ας πούμε, οπωσδήποτε. Γενικά τα είπες ωραία. Απλά θέλω να σταθώ σε ένα πράγμα. Γενικά υπάρχουν πάντοτε δυσκολίες στη ζωή. Αυτό σημαίνει όμως ότι δεν μένουν για πάντα. Δηλαδή υπάρχει εξέλιξη αρκεί να το κυνηγάς. Όπως είπες και πριν, το σημαντικότερο πράγμα που έχουμε είναι ο χρόνος. Ναι. Γιατί αυτό δεν γυρνάει πίσω. Το πιο πολύτιμο. Μύρωκα, το πιο πολύτιμο. Ναι, άρα δεν γυρνάει πίσω. Δεν μπορείς να, ας πούμε, ρε παιδί μου,
να κάνεις κάτι τώρα και να πάρεις τον άλλο χρόνο ξαναπίσω. Οπότε, αν κάνουμε κάτι που δεν μας αρέσει, δεν θα γίνουμε ποτέ καλοί σε αυτό. Είναι δύσκολο να αριστεύσεις σε κάτι που δεν αγαπάς. Κοίτα, κάποιοι άνθρωποι, να το πούμε και αυτό, δεν θέλουν ρε φίλε, δεν τους χρειάζεται να αγαπάνε αυτό που κάνουν. Το έλεγα και σε ένα live αυτό, δεν χρειάζεται να τα αγαπάς. Απλά εντάξει, έτσι όπως είναι οι συνθήκες αυτή τη στιγμή σε αυτή τη χώρα, δεν μπορείς να κάνεις κάτι πώς να το πω, που δεν μπορείς να το ενσωματώσεις στη ζωή σου, γιατί ουσιαστικά έτσι όπως μας έχει το συγκεκριμένο σύστημα, ζούμε για να δουλεύουμε ρε φίλε. Οπότε μέχρι και να. Δεν μπορείς να πεις θα πιάσω μια δουλειά έτσι 8 ώρες, 10 ώρες, 12 ώρες, 13 ώρες τι έχεις κατάβγει τώρα και να πεις ότι δεν θα μ' αρέσει. Μη στεναχωριέσαι λίγο, θα βγει 20 ώρες. Παίζει. Πώς, δεν έχεις δει το επεισόδιο με τον Τραγανό Κάβουρα που είχε κάνει, ξέρω εγώ, πλακτόν 20 ώρες και βγαίνει ο Καβούρης και λέει εμείς θα το κάνουμε 24 ώρες. Ναι, όχι, δεν τα θυμάμαι αυτά. Άστα, θεϊκές στιγμές, προφητικές θα έλεγα. Μας προετοιμάζουν από παιδιά, βλέπεις, το βάζουν σαν αστείο και σου λένε έτσι θα γίνει η ζωή σου. Οι δύο πάλι μας κρατάει χαζούς ρε φίλε, γιατί άλλο θέλει ένα χειριστικό κράτος που διψάει για δύναμη. Αυτό, θέλει χαζό λαό και να μην έχει και χρόνο ο λαός. Είναι πολύ λογικό αυτό, αν το σκεφτείς. Λοιπόν, Ποια ήταν η αρχής ερώτηση για να την απαντήσουμε, τι θα συμβούλευα. Πρέπει πάντα να ζυγίσεις τις επιλογές σου, το περιβάλλον στο οποίο βρίσκεσαι και να μάθεις να παίρνεις τις δικές σου αποφάσεις. Είναι μέρος της ενήλικης ζωής, τι θα κάνουμε τώρα. Και να βλέπεις πάντα μπροστά. Εγώ έτσι το λέω αυτό. Είναι το ενήλικο mindset είναι να βλέπω μπροστά, ρε φίλε. Άμα κάνω αυτή την κίνηση στη σκακέρα, μετά τι θα γίνει. Πρέπει να ξέρεις μπροστά τι θα κάνεις. Άμα δεν ξέρεις, πρέπει να βρεις. Τώρα εντάξει, υπάρχουν κάποιοι που θέλουν να είναι πιο chill, πιο το ένα, πιο το άλλο. Για μένα όμως που θέλω να είμαι πάντα safe, αυτή είναι η σωστή λογική. Να βλέπεις πάντα ενήλικα τα πράγματα. Αυτό. Να ξέρεις τι θα γίνει πριν γίνει, ας πούμε, με μια απόφαση που θα πάρεις. Να μπορείς να καταλαβαίνεις τις συνέπειες. καλά, ενήλικος γίνεσαι μόνο από τις εμπειρίες. Δεν μπορείς να γίνεσαι έτσι, από το μηδέν. Οι εμπειρίες της ζωής δηλαδή σε πιστεύω σε κάνουν ενήλικο. Καλά, σίγουρα, εντάξει. Αλλά για να τις αποκτήσεις πρέπει. Κάποιοι τις έχουν τις εμπειρίες, απλά δεν τις αξιοποιούν. Αυτό λέω. Εντάξει. Κατάλαβες, Αυτό είναι θέμα επιλογής. Είναι κάποιοι ενήλικοι οι οποίοι δεν το κάνουν αυτό, ρε φίλε. Και για μένα είναι πολύ βασικό τέτοιο. Είναι πολύ βασικό στο mindset να μπορείς να βλέπεις μπροστά. Δεν γίνεται να μην βλέπεις μπροστά. Ναι, αυτό επαναλαμβάνω είναι θέμα επιλογής. Δεν είναι ούτε θέμα ας πούμε κοινωνίας, ούτε θέμα ας πούμε ξέρω εγώ οικογένειας. Είναι κάποια στιγμή είναι και επιλογή σου. Εννοείται, να φίλε. είσαι αυτή τη ζωή που Μα θέλεις. μου είπες να δώσεις συμβουλή. Αυτό ναι, κάνω. Εντάξει, και εγώ απλά συμφωνώ μαζί σου. Τέλεια. High five. Good doing. Τι μισείς περισσότερο σε αυτόν τον κόσμο? Τι μισώ περισσότερο σε αυτόν τον κόσμο. Ναι, μπορεί να είναι άνθρωπος, αντικείμενο. Άνθρωπο. Δεν μισώ κανέναν άνθρωπο αρχικά. Μιας και μου δίνεις το Δεν πάτημα. έχει σημασία. Είναι όντως brutal η ερώτηση, γιατί δεν έχω μίσος τόσο πολύ μέσα μου, ρε φίλε. Έχω οργή για κάποια πράγματα μένος, το οποίο παράγεται από θλίψη για τον κόσμο περισσότερο. Ναι, το μένος είναι το μίσος. Όχι, το μένος δεν είναι το μίσος. Το μένος που δημιουργεί την οργή, μετά δημιουργεί το μίσος. Εντάξει. Άρα είναι κάτι σαν να λέμε εξαδέρφια. Οργή, ας πούμε. Ας πούμε η οργή, Ας πούμε ναι. οργή περισσότερο. Έχω Ναι. περισσότερο οργή για κάποια πράγματα παρά η οποία οργή απλά μασκαρεύει τη θλίψη μου, όχι το μίσος μου. Για να καταλάβεις. Οπότε δεν θα έλεγα ότι μισώ κάτι. Τώρα στην πλάκα τη μισώ. Δεν ξέρω. δεν λέω απαραίτητα Το πλάκα. χαλασμένο τυρί στο ψυγείο, ξέρω εγώ. Το φασισμό, ας πούμε. Ναι, Σίγουρα. γιατί τον μίσες παράδειγμα. Τι εννοείς, ρε φίλε. Τι εννοώ ρε φίλε, πρέπει να το διευκρινίζουμε. Οποιαδήποτε ιδεολογία που καταπιέζει τέτοιο, που καταπιέζει άλλους ανθρώπους, είναι και τον Μπούτσο, τι να σου πω. Ναι. Μισώ την καταπίεση. Η ερώτησή μου είναι μέσα σε αυτό το κομμάτι. Γιατί τότε κάποιοι τι θέλουν? Γιατί αν δημιουργήσεις κάτι που καταπιέζει μια κοινότητα ανθρώπων ή μια ομάδα ή οτιδήποτε γενικά και να μην είναι άνθρωπος, μπορεί να είναι ζώο παράδειγμα, θα αργά ή γρήγορα θα έρθει και σε σένα γιατί θα βρεθεί κάτι πιο πάνω από σένα αργά ή γρήγορα. Αυτό δεν το σκέφτονται, κατάλαβες. Δεν ναι. σκέφτονται μέχρι εκεί. Αυτά Ναι. είναι 5 βήματα μπροστά στη σκακέρα. Αυτοί σκέφτονται πού θα πάει το μικρό πιόνι. Ας πούμε, είναι η επόμενη κίνηση. Ναι, ρε φίλε, απλά ξέρεις ποιο είναι το λογικό. Μου πες κάτι πολύ κοινό που είναι το αυτονόητο να μισούμε κάτι που καταπιέζει κάτι. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που τους αρέσει. Αυτό είναι που εγώ δεν μπορώ. Υπάρχουν άνθρωποι που τους αρέσει. Εντάξει, είναι κάποιοι που προτιμάνε το βανίλια παγωτό, άλλοι που προτιμάνε το κακάο, άλλοι που προτιμάνε να βάζουν το ξυλάκι με το παγωτό Γιατί στον κόλλο θες τους. να σου πω και ονόματα.
Anyway, για να είναι το πάρουμε από την βαριές. αρχή, γιατί τώρα γράφουν και οι κάμερες. Ναι, φίλε. οκ. Τι μισώ, ας πούμε την αγένεια, ας πούμε, σε καθημερινό επίπεδο. Δεν μπορώ την αγένεια, χωρίς λόγο. Να την παίρνεις ή να τη βλέπεις. Και να την παίρνω και να τη βλέπω. Ωραία. Όταν δεν υπάρχει λόγος να είσαι αγενής, μην είσαι γαμμένα αγενής. Είναι πολύ απλό. Είναι basic human decency. Φέρσου στον άλλον άνθρωπο ανθρώπινα, ξέρω εγώ. That's all. Θα σου πω κάτι που μου είχε πει μια δασκάλα μου. Να φέρεις τον άλλον όπως θες να σου φέρονται. Εντάξει, Αν θέλεις να σου φέρονται χάλια, καλά, κάποιο μπορεί να θέλει να του φέρονται χάλια, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορεί να πάει να πρίζει τις μπάλες στον άλλον. Στα αρχίδια μου, πώς θέλεις να σου φέρονται. ναι, εννοούμε ρε παιδί μου, εντάξει, κατά το πλήστον οι περισσότεροι δεν θέλουμε να μας φέρονται χάλια. Καλά, εντάξει. γι' Εγώ αυτό σου το λέω λέμε στα συμβουλή αυτή. σαν γενικό κανόνα, χέστηκα πώς θες να σου φέρονται εσένα. Γενικά στους άλλους ανθρώπους θα φέρεις σωστά. Αυτό δεν με νοιάζει κάτι άλλο. Ωραία, πολύ σωστό σε αυτό, συμφωνώ Αυτό. και εγώ μαζί Αυτό, σου. αυτό. Είμαι 1000% σίγουρος ότι δεν θα γίνει ποτέ αυτό στην ανθρωπότητα Ναι. για ένα και μοναδικό λόγο. Είμαστε εγωιστές. Ο εγωισμός πιστεύω ότι μας κάνει να φερόμαστε με υπεροψία ή ας πούμε. Όχι, αυτό δεν έχει να κάνει με την ευγένεια. Μπορείς να είσαι όλοι είναι εγωιστές, όλοι είναι ιδιωτελείς σαν άνθρωποι. Ακόμα και οι ανιδιωτελείς κινήσεις που κάνουμε είναι εν τέλει ιδιωτελείς. Οπότε δεν υπάρχει στην πραγματικότητα κάτι πραγματικά ανιδιωτελές. Εγώ αυτό που θα πω είναι, ρε φίλε, ότι άμα είναι να έχεις εγωισμό, τουλάχιστον να έχεις μέσα στον εγωισμό σου, σαν μία από τις αξίες σου, το να μην είσαι σκουπιδάνθρωπος, ρε φίλε. Δεν ξέρω πώς να το πω άγιος σε απλά ελληνικά. Μην φέρεις άσχημα σε άλλους χωρίς να υπάρχει λόγος. Άμα υπάρχει λόγος, it's okay, φέρ σου όσο άσχημα θες για μένα. Δηλαδή, αν θες να αντισταθμίσεις την κακία με την κακία, εγώ είμαι πάρα πολύ ok με αυτό. Οκ, εγώ λίγο διαφωνώ σε αυτό, αλλά οκ. Καλά, μαζί σου, εγώ δεν είμαι Μπορούμε τόσο να καλό. αντισταθμίσουμε, ρε παιδί μου, την κακία που παίρνεις με το να κάνεις την ανυπαρξία στον άλλον. Αδιαφορία εννοείς. Όχι αδιαφορία, ανυπαρξία. Ανυπαρξία. Δηλαδή, να μην τον έχεις καν να τον σκέφτεσαι σαν οντότητα. Δηλαδή, νομίζω ότι μπορεί να πονέσεις κάποιον που σε ενοχλεί ή με οποιοδήποτε τρόπο με το να μην υπάρχει για σένα. Κυριολεκτικά περιγράφεις την αδιαφορία. Ναι, απλά η μη ύπαρξη, Ναι. ενώ ρε παιδί μου ότι τον διαγράφεις παντού. Στη μη ύπαρξη είσαι ντελούλου, ρε μαλάκα, υπάρχει ο άλλος. Ενώ στην αδιαφορία. δεν υπάρχει για σένα. Ωραία, αυτό είναι η αδιαφορία, όχι η ανυπαρξία. Εντάξει. Εγώ έτσι το θέτω στο μυαλό μου. Οκ. Μπορεί να το θέτω και κάπως αλλιώς. Όχι, απλά προσπαθώ να βρω. Καταλαβαίνω τι λες, απλά είμαι λίγο grammar τέτοιο. Είμαι λίγο με τις λέξεις, είναι η κάβλα μου οι λέξεις. Γι' αυτό και είμαι έτσι μπαλάκας. Οπότε να συγχωρείς τη μαλακία μου. Εντάξει, συγχωρώ τη μάνα. Είμαι έτσι λίγο με τις λέξεις. Με τις λέξεις θέλω ακρίβεια, Μιχάλη. να ξέρεις. Εντάξει, Είμαι συγχωρώ. κάψα. Αφού θέλεις ακρίβεια, πες μου τι σημαίνει μαλακία. Τι σημαίνει μαλακία? Τι σημαίνει μαλακία πρακτικά. Εσύ τι πιστεύεις ότι σημαίνει μαλακία? Δεν είναι αυτό που νομίζουν όλοι. Εμείς μετά το αλλάξαμε. Πρέπει να το. Ωραίος, κάτι τέτοιο. Τώρα δεν θα έχουμε Κάπως έτσι πρέπει να είναι. Όχι έτσι. Κάνε την μπλούζα σου. Περίμενε κάπως λίγο. Για να μπει έτσι. Κατάλαβες. Πώς έτσι. Έτσι. Ωραία. Έτσι. Μπράβο. Τώρα είσαι κόκλος. Κόκλος. Κοκλώνεσαι με. Ποιο είναι το αγαπημένο σου βίντεο στο κανάλι? Στο κανάλι μου, ποιο είναι το αγαπημένο? Ναι, ποιο, στο δικό μου, στο δικό σου. Δεν περίμενα αυτή την ερώτηση για να είμαι ειλικρινής. Ποιο είναι το αγαπημένο μου? Σχεδόν το κάνω πάντοτε αυτή την ερώτηση. Οκ, για πες. Εσύ στο κανάλι μου ποιο θα διάλεγες για αγαπημένο? Τα έχεις δει καταρχάς τα μεγάλα. Τα έχω δει, ναι. Τέλεια. Ποιο θα έλεγες το αγαπημένο μου? Για να τα θυμηθώ λίγο κιόλας. Για όχι σένα, το αγαπημένο Όχι, σου. όχι, το αγαπημένο σου, συγγνώμη. Α, το δικό μου αγαπημένο. Ναι, λάθος. Το γρυπάρι. Οκ. Εμένα αυτό είναι το λιγότερο αγαπημένο μου. Το αγρυπάρι απλά πέθαινα στα γέλια με την πάνα. Το βλέπα και είμαι φάση, ο τύπος είναι θεός. Είναι θεός, δεν μπορώ να πιστέψω ότι έκανε αυτό το σκετσάκι τόσο πετυχημένο. Ξέρεις τι, στα βίντεο είμαι κάψας, γιατί κάθε φορά κάνω έτσι ένα μεγάλο βίντεο και επειδή εγώ είμαι ο τύπος με το κουστούμι και τις περίεργες λέξεις και περνάνε έτσι πολύ και καλά σοφιστική και τα αρχίδια μου τα δυο. Και τέλος πάντων, εγώ πάντα βρίσκω να κάνω κάτι ακραίο. Ας πούμε, από το τελευταίο βίντεο ξεστικό πήγε. Τι? Ήταν μια σκηνή στο chapter 4 που δεν το έβαλα εν τέλει στο βίντεο, γιατί έβγαινε πολύ μεγάλο, που έφτιαχνα ένα toast με τις πατούσες μου και χοροπηδούσα πάνω και ήταν αυτό. Γενικά πάνω κάτω κάνω σχεδόν πάντα κάτι unhinged. Κάτι πολύ unhinged που δεν βγάζει Αλλά νόημα. με άφησε λίγο με ανοιχτό το στόμα, έτσι. Και δεν γίνεται συχνά να μένω άφωνος. Πω, μπράβο, ενδιαφέρον.
πάντα σε κάθε μεγάλο βίντεο πρέπει να σκεφτώ κάτι που θα σπάει όλο το dramatic effect που έχω, ρε παιδί μου, με το λόγο μου και αυτά. Και απλά θα είναι unhinged. Σε μένα πάντως το έσπασες. Γιατί okay. έχω δει κι άλλα βίντεο, ρε παιδί μου, που στην ουσία καταργούν όλη τη σοφία του γρυπάρι. Την είπα Σοφία συγγνώμη τη Θεά Αθήνα γι' αυτό. Ζητάει συγγνώμη από τη γαμημένη Θεά Αθηνά, ρε μαλάκα. Δεν είναι γαμημένη, είναι αιώνια Παρθένα. Λυπάμαι, θα πρέπει να το ξέρεις. Συνεχίζουμε. Πώς τον αντέχεις, ρε φίλε. Ναι, για πες. Ποια ήταν η ερώτηση αρχή. Η ερώτηση είναι την απάντησα, το αγαπημένο μου βίντεο. Οκ, είναι το γρυπάρι εσένα. Εγώ είμαι ανάμεσα στο τελευταίο που βγάλα. Το πώς influencers σε χειραγωγούν γιατί. Τι ταινία εννοείς που έβγαλες? Ταινία είναι αυτό το πράγμα, δεν είναι βίντεο. Συνέχισε. Έριξα εκεί πέρα full, ρε φίλε. Έριξα πολύ πράγμα. Να παίξεις και στους κινηματογράφους, έτσι. Εντάξει, το παρατραβάς τώρα, το παρατραβάς πάρα πολύ. Θα τέριαζε να παίξει μεγάλη οθόνη. Παίζει, ναι, άμα είχα κάνει τεχνικά κάποια πιο σωστά πράγματα, γιατί εννοείται όταν έχεις τόσο footage, σας έδειξα πριν το ότι ήταν και 400 κάτι γίγα, όταν έχεις τόσο footage. Μισό τέρα ήταν αυτό το βίντεο, οριακά μισό τέρα. Θα έλεγα ή ανάμεσα σε αυτό ή στο dating coaches. Το dating coaches σαν βίντεο. Αυτό δεν περίμενα να το ακούσω, να πω την αλήθεια. Γιατί? Περίμενα να ακούσω. Μα έχω 4 βίντεο, λέει. Περίμενα να ακούσω Άσκιο Άνενα για κάποιο λόγο. Όχι, εκείνο μου βγήκε σε 3 εβδομάδες σκέψου. Και μου βγήκε σε 3 εβδομάδες τόσο εύκολα, γιατί στο dating coaches ανέβασα πάρα πολύ την ποιότητα από το τελευταίο, γιατί έκανα ένα διάλειμμα από το να ανεβάζω 6 μήνες για να μπορέσω να κάνω ένα rebrand, ρε φίλε. Αλλά σίγουρα έχει πολλά προβλήματα το dating coaches, αλλά σαν essay το μισό, όχι το κωμικό, μ' αρέσει αρκετά το γράψιμό μου εκεί. Τέλος πάντων, το τελευταίο θα έλεγα, ρε φίλε, εν τέλει. Το τελευταίο, ξέρω εγώ. Το τελευταίο είναι ταινία, ρε φίλε. Είχε περισσότερα πράγματα. Αυτό, είχε σίγουρα περισσότερα πράγματα, είχε και καλύτερη ποιότητα. Το τελευταίο είναι το αγαπημένο μου. Σε γράψιμο όμως, στο πώς το απόλαυσα, το μισό του dating coaches. Το απόλαυσα πάρα πολύ. Ενδιαφέρον. Αυτό. Εντάξει. Θέλω να μου πεις 7 κανάλια, είτε στο YouTube είτε στο TikTok. Το Instagram δεν με ενδιαφέρει τόσο, είναι η αλήθεια. Που πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε εγγραφή. Αλλά δεν είναι το δικό σου. 7 κιόλας. 7, ναι, ρε. 7 μαλάκα. 7 στην αρχή, αυτό ήθελε να πει 5. Όχι, 7 θα το κάνουμε γιατί μ' αρέσει. 7 μαλάκα, τους μισώ όλους. Δεν θα σου βρω 7, αλλά θα. Δεν με νοιάζει να έχουν και 5 subscribers. Μπορεί να είναι καλοί και να μην τους ξέρει κανένας. Οκ. Λοιπόν, θα σου πω τέτοιο. Θα σου πω νούμερο 1 το Θανάκιο. Γι' αυτό και συνεργάζομαι κιόλας μαζί του. Γιατί εντάξει, και άλλο είναι να είναι ο άλλος φίλος σου και αν τον προωθείς επειδή είναι φίλος σου, και άλλο να είναι φίλος σου ο οποίος μπορεί να κάνει και εξαιρετική δουλειά. Πιστεύω ότι αξίζει τέτοιο, αξίζει πάρα πολύ support από τον κόσμο και το παίρνει κιόλας. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα βίντεο του. Το στυλ που έχει φέρει τέλος πάντων στην Ελλάδα, που κάθεται έτσι αραχτός, του ταιριάζει πάρα πολύ. Και επίσης είναι κάνει πάρα πολύ ωραία αστεία, ρε φίλε. Με κάνει να γελάω συνέχεια. Ναι, αυτό. Και πιστεύω και τον κόσμο τον κάνει να γελάει. Αλλιώς δεν θα είχε την απέφχηση που έχει. Ωραία, είπαμε 1, έχεις άλλα 6. Παπάρια σε κάνουμε βρω 6. Ωραία, τέλος πάντων. Λοιπόν, αν μετά. δεν τα βρεις, δεν πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ωραία. Αν δεν τα βρω, δεν πάμε στην επόμενη. Ναι, θα μείνεις εδώ μέχρι να. Θα πω μαλακίες μετά, το ξέρεις. Ας πεις, θα δεν με αναγκάζει νοιάζει. να πω πίπες. Ωραία, νούμερο 7. Βάλ το από τώρα, κάντε subscribe. Το καλύτερο, το πιο κωμικό κανάλι στον κόσμο. Νούμερο 6. Anyway, λοιπόν, μετά το Θανάκιο θα σου έβαζα τη Μάιρα, η οποία Μάιρα είναι το προσωπικό μου project. Γιατί το λες project? Το λέω project γιατί έχω αναλάβει όλο το mentorship πάνω της. Γενικά η Μάιρα προσπαθεί να φέρει αυτό που φέρνω εγώ. Προς το παρόν νομίζω είμαστε 2 στην Ελλάδα που το κάνουμε τέλος πάντων με αυτό το στυλ. Προσπαθεί να φέρει αυτό το βίντεο essay, απλά μοιράζομαι τις σκέψεις μου, χωρίς να χρειάζεται απαραίτητα να κάνω βίντεο σχολιασμού δράμα, ναι, που δεν είναι απλά δράμα, λες και κάτι παραπάνω. Γι' αυτό το ονομάζουμε κάπως βίντεο essay, που θέλουμε να πούμε κάποια πράγματα. Που είναι και βίντεο σχολιασμού πολλές φορές. Θα πω Μάιρα γιατί έχει πάρα πολύ μέλλον και γιατί κατάφερα να τις μάθω και σε τεχνικό επίπεδο και σε mindset και σε όλα. Όλα τα πράγματα από μένα μου πήρε 7 χρόνια, ρε φίλοι, να τα μάθω. Και εμένα μου αρέσουν τα βίντεο της Μάιρα. Και πιστεύω αξίζει να κάτσεις. Είναι ψυχαγωγία, ρε φίλε, και η ψυχαγωγία από το χώρο γενικά λείπει πάρα πολύ. Υπάρχει μόνο διασκέδαση. Υπάρχει κυρίως βασικά διασκέδαση. Υπάρχουν σίγουρα κάποια κανάλια τα οποία είναι ψυχαγωγικά, αλλά λείπει αυτή η ψυχαγωγία από το
πιο στενό έτσι community, το πιο παιχνιδιάρικο. Υπάρχουν ψυχαγωγικά κανάλια που μπορώ να σκεφτώ, αλλά είναι λίγο πιο επιστημονικά, είναι λίγο πιο εδώ, πιο εκεί. Κάπως τους λείπει λίγο αυτό το fun factor. Και η Μαρία το έχει, ρε φίλε, το φέρνει. Οπότε Μάιρα σίγουρα, Θανάκιος και Μάιρα. Τώρα τι έχω, άλλα 5. Έχεις άλλα 5, ναι, έτσι. Τρίτο κανάλι, θα έλεγα σίγουρα Τζέρκι, φίλε, άμα ξαναξεκινήσει. Άμα όντως βγάλει κάτι βιντεάκια που μου έχει πει, πιστεύω είναι ένα κανάλι το οποίο θα δώσει πάλι ένα διαφορετικό φλερ στο ελληνικό YouTube. Γιατί? Θα δώσει... Γιατί ρε φίλε, ο άνθρωπος το έχει αφήσει για πάρα πολλά χρόνια και ασχολήθηκε με τη σκηνοθεσία και με άλλα πραγματάκια. Και επειδή τότε ήταν το Wonder Kid από όλους μας, έτσι τον λέω εγώ για το meme και με κοροϊδεύει. Ρε φίλε, αυτά που έλεγε τότε ήταν λίγο προβληματικά σε απόψεις και τέτοια. Γιατί έκανε κάτι βίντεο σχολιασμού. Τον έκραζα φυσικά ακόμα και τότε. Ωστόσο τώρα που έχει μεγαλώσει, έχει οριμάσει λίγο, πιστεύω ότι μπορεί να δώσει ρε φίλε ένα άλλο flair στο τέτοιο, στην όλη φάση. Χωρίς να είναι απαραίτητα αυτό που έχουμε συνηθίσει και αυτό που έχω εγώ συνηθίσει. Αυτό. Πιστεύω μπορεί να δώσει ένα πιο καλλιτεχνικό vibe. Ξέρεις τι άλλο, μ' άρεσε, είδα ένα κανάλι στα lives μου. Είδα το The Skeptic Theory που έκανε κάτι παρόμοιο που εξήγησε κάπως το Rage Bait, το Rage Farming είχε εξηγήσει. Τέλος πάντων, είδα ένα βίντεο που. Νομίζω το έχω πετύχει. Το γιατί μας αρέσει το δράμα, άμα το έχεις δει. Νομίζω πρέπει να το έχω δει, αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς. Ναι, ακόμα. αυτό το κανάλι δυστυχώς δεν πρόλαβα ή δεν το σκέφτηκα, δεν έχω τσεκάρει παραπάνω, αλλά ένα βίντεο που είδα που εξηγούσε παρόμοια πράγματα με αυτό που εξηγούσε τώρα στο δικό μου. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ σαν πάλι κανάλι ψυχαγωγίας που εντάξει το λες έτσι και φαν. Ας πούμε, κάπως σου τα δίνει έτσι πολύ όμορφα. Οπότε σίγουρα και εκεί μ' άρεσε αρκετά εκείνο το βίντεο. Τώρα δεν ξέρω παραπάνω για τον άνθρωπο. Ξέρεις τι θα πω τώρα? Θα σου πω ένα κανάλι το οποίο δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Και θα σε γαμίσω εκεί. Εμένα γιατί θα με γαμίσεις? Johnny Peace, bro. Πώς γράφει? Wait. Johnny Δεν Peace. έχει. Παιδιά, Κάτσε, όταν λες δεν έχει ξεκινήσει τι? Υπάρχει στη σφαίρα. Περίμενε, υπάρχει στη σφαίρα της φαντασίας? όχι, υπάρχει στη σφαίρα, είναι έτοιμο να ξεκινήσει τώρα, τύπου σε λίγο. Και τι περιεχόμενο θα έχει? Θα κάνει βίντεο αίσθηση ο Τρελάκιας σε ό,τι γουστάρει, ας πούμε. Τώρα δεν θέλω να σποιλάρω, είναι δικό του τέτοιο, μου έχει πει κάποιες ιδέες του. Πιστεύω, επειδή γενικά έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στην αισθητική, στην τεχνογνωσία και στον Ιωάννη γενικότερα, ρε φίλε. Πιστεύω θα δώσει και αυτός ένα φλερ έτσι λίγο άλλο. Και αυτό είναι επιτέλους καλό, γιατί ο Τζόνι δεν τρέχει τόσο πολλά βίντεο όσο ο Θάνος. Ναι. Αυτό με έκανε πραγματικά να χαρώ. Και εμένα, γάμισέ τα ρε. Εγώ τους έχω πρίξει τα αρχίδια, περισσότερο με το Θάνο μιλάω εννοείται, αλλά το Θάνο του πρίζα πόσους μήνες τις μπάλες, 6 μήνες του λέω κάνεις όλο κανάλι. Αυτό είναι το ένα πράγμα που έλεγα στο Θάνο από πάντα. Και το έκανε, πήγε τάπα και εντάξει, αυτό ήταν ευτυχώς ρε μαλάκα, ευτυχώς. Καλό αυτό, για συνέχισε. Είναι δύσκολη ερώτηση τώρα, ρε μαλάκα. 5 κανάλια στα οποία αξίζει να κάνεις subscribe. Δεν είπα 5, είπα 7. Ωραία, βρήκα το ένα. Ρούσμπα. Ρούσμπα γιατί? Ρούσμπα γιατί πλέον πιστεύω μετά από όλες τις πίπες που έκανε τον προηγούμενο καιρό με το που ξεκίνησε και κάτι δράματα που μπλέχτηκε και δεν έπρεπε, ας πούμε, και το κατάλαβε τέλος πάντων ο άνθρωπος. Πιστεύω ότι είναι ένας τύπος ο οποίος πάντα παλιά δεν το είχε τόσο, νόμιζε ότι το είχε με το μοντάζ, αλλά τώρα το έχει βρει πάρα πολύ καλά να φτιάχνει το flow του στο μοντάζ και έχει δώσει πάρα πολύ value ρε φίλε σε αυτό, είναι πολύ καλός editor. Δεν θα κάτσω να το γιώσω αυτό το content, αλλά μπορεί άμα βγάλει κάτι που με ενδιαφέρει και έχω χρόνο να κάτσω να το δω και μ' αρέσει το πώς το κάνει. Του έχω πει ένα πράγμα, του έχω πει bro με την έρευνα πρόσεχε τον κόλο σου, μην τα βιάζεσαι. Αλλά αν εξαιρέσει κανένα δυο ανακρίβειες από εδώ, από εκεί, εμένα προσωπικά μου αρέσει ρε φίλε όλο αυτό, γιατί το θέλαμε ένα τέτοιο κανάλι, το θέλαμε όντως. Οπότε για μένα, εφόσον παραδέχτηκε κάπως τις πίπες του και αυτά, content wise, τώρα άσε το άτομο, content wise πιστεύω είναι κάτι που θα αρέσει ας πούμε στον κόσμο. Και αρέσει και σε μένα ας πούμε. Μ' αρέσει να βλέπω έναν τύπο να δίνει τόσο effort για τα βίντεο του. Ωραία. Ναι, και δεν μπορώ να πω ότι έχει βάλει πολύ καύλα, πολύ πάθος, δεν μπορώ παρά να μην το σεβαστώ αυτό σε έναν YouTuber. Αυτό. Οπότε έχω βρει 6 μαλάκες, έχω κατουρίσει στη μούρη. Many months later. Δυσκολεύεται με το 7 βλέπετε? Ναι. Ξέρεις τι θα πω? Τι θα πεις?
Φίλε, θα πω το legit gaming. Αυτός δεν είναι μικρός, αυτός είναι τεράστιος. Όχι, όχι, μαλάκα. δεν έχω άλλο μικρό να πω, δεν θυμάμαι άλλο. Για πες μου τώρα, λες legit γιατί. Ξέρεις γιατί? Γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα let's plays, ρε φίλε. Και είναι κάτι που. Σκάσε! Είναι κάτι που έκανα κι εγώ στο κανάλι μου όταν το πρωτοξεκίνησα για να μάθω Συγγνώμη. βιντεάκια. Ποιος είναι ευρυκογείο, σκάσε. Συνεχίζουμε, ναι. Είσαι το τρίποδο. Ρε μαλάκα. Γαμίσαμε τον πλάνο, τέλεια. Μ' αρέσουν τα let's plays του, αυτό έλεγα πριν. Μ' αρέσουν απλά πάρα. Δεν ξέρω, ρε φίλε, όταν θέλω να δω κάποιο game, έτσι ό,τι να είναι να περάσει η ώρα, μπορεί να βάλω ένα βίντεο του να παίζει για να φάω να κάνω. Και το δεύτερο κανάλι του έχει φάση. Το δεύτερο δεν το βλέπω, ρε φίλε. Γιατί ρε. Δεν ξέρω. Καμιά Δεν φορά έχω κάθεται χρόνο. και μιλάει. Σκέτο. Ναι, Και έχει πλάκα. Καλά, ο Γιάννης ανεβάζει πάρα πολλά βίντεο, είναι δύσκολο να κάνεις keep up γενικά. Δεν βλέπω τώρα τελευταία, αλλά θυμάμαι ήταν πάντα με ευχάριστη. Ήταν ευχάριστο watch, ρε φίλε, να βλέπεις ένα άκυρο game έτσι ηλίθιο. Γι' αυτό και δεν ξέρω, μου άρεσε. Ωραία, πάμε. Επόμενη ερώτηση. Επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, ποια είναι η αγαπημένη σου σειρά. Η αγαπημένη μου σειρά. Είτε animation, είτε anime και σειρά με ανθρώπους προφανώς. Live action. Ναι. Την καταλαβαίνω τη διαφορά. Έχω δει μόνο ένα anime στη ζωή μου και αυτό όταν ήμουν 12 χρονών. Κάτι τέτοιο. Να Ήταν μαντέψω. το Tokyo Ghoul. Εγώ θα έλεγα Death Note, αλλά δεν πειράζει. Δεν μπορώ τα anime, γενικά δεν είμαι τη φάση αυτή. Ντροπή σου, ρε. Καθόλου. Φτούσου. Τα σχαίνομαι. Στο anime portal δίνει συνέντευξη. Φτούσου, δεν θα λες δεν θα μιλάς έτσι. Βλέπεις πόσο ακραίος είμαι. Έρχομαι εδώ και η ύπαρξή μου όλη σας κάνει dis, μαλάκα. Ποια είναι η αγαπημένη μου σειρά. Η αγαπημένη μου σειρά, δύσκολο. By far η αγαπημένη μου και σε πολυπλοκότητα και σε τέτοιο είναι για έναν ηθοποιό με τον οποίο ηθοποιό μεγάλωσα εγώ από άλλες τους σειρές τέλος πάντων που έπαιζε. Το James Spader. Η αγαπημένη μου σειρά είναι το Blacklist. Ενδιαφέρον. Η αγαπημένη μου σειρά είναι το Blacklist. By far, ας πούμε. Σίγουρα. Οπότε δεν. Αυτό. Ήταν πολύ εύκολη ερώτηση. Ναι, ήταν όντως αρκετά εύκολη. Εντάξει. Έχω συνηθίσει να επεκτείνομαι, ναι. Εντάξει, κοίταξε. Ήταν και πολύ εύκολη ερώτηση που έκανα, γιατί εντάξει με την προηγούμενη δεν ήταν. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ένα πράγμα που θα άλλαζες από το παρελθόν που έζησες. Ένα πράγμα δηλαδή, ρε παιδί μου, που αν έχεις δυνατότητα να πας πίσω στο παρελθόν, θα το άλλαζες ό,τι και να γίνει. Τίποτα. Τίποτα. Λόγω φαινομένου πεταλούδας, τίποτα. Μπορεί να σου τίποτα. και καλύτερα. Στα αρχίδια μου, τίποτα. Έτσι όπως είμαι τέλεια. Δεν κάνω καν πλάκα. Ό,τι είμαι το οφείλω στο παρελθόν μου. Και νομίζω από τα συμφραζόμενα ενδεχομένως να έχετε καταλάβει ότι το παρελθόν μου δεν ήταν στρωμένο με ροδοπέταλα. Γιατί το Οπότε λες τίποτα. αυτό. Ήταν στρωμένο με αγκάθια. Ναι, τέλος πάντων. Άρα έχει και ροδοπέταλα. Όχι, δεν είχε μόνο αγκάθια. Δεν γίνεται. Ήτανε μόνο αγκάθια. Όχι, γίνεται. Γιατί το λες αυτό, σίγουρα Κάποιος υπάρχουν και πράγματα ρε φίλε. Κάποιος πούστης τα είχε μαδίσει ρε μαλάκα. Α, εντάξει, αν τα μάθησε και μετά σου άφησε μόνο, ξέρω εγώ, το κοτσάνι, εντάξει, λογικό είναι. Τέλος πάντων, εντάξει, καταλαβαίνετε τι εννοώ όμως. Τίποτα, δεν θα άλλαζα τίποτα. Δεν ξέρω, νομίζω έχει μεγάλη αξία να το λέω αυτό, γιατί πάρα πολλά χρόνια στη ζωή μου, τα τελευταία τέλος πάντων, βασανίζομαι από εφιάλτες, ας πούμε, που είναι αναμνήσεις παρουσιασμένες σε υπερβολική μορφή. Λόγω του PTSD, από το οποίο πάσχω, είχα πάρα πολλούς εφιάλτες γενικά. Οπότε δεν θα άλλαζα τίποτα. Έτσι όπως είναι όλα. Όλο το πόνο, όλο το μαρτύριο, όλο. Και όλα τα καλά εννοείται που πήρα από εκεί. Δεν θα άλλαζα τίποτα. Δεν μπορώ άμα αλλάξω κάτι, μπορεί φαινόμενο πεταλούδας μαλάκα να. Δεν ξέρω, να είμαι καλύτερα, χειρότερα. Δεν θέλω να είμαι ούτε καλύτερα ούτε χειρότερα. Θέλω να είμαι ακριβώς έτσι όπως είμαι τώρα. Είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Ενδιαφέρον. Μ' άρεσε η απάντησή σου. Ναι. Πάμε στην επόμενη. Γιατί αρέσει στον κόσμο το drama content? Συγγνώμη, είναι αδύνατο να μην γελάσω. Τι εννοείς γιατί αρέσει, θες να το εξηγήσω σοβαρά. Ναι, εσύ εξήγησε. Οκ. Λοιπόν, άκουσε, κοίταξε. Το drama content όταν λες πρέπει να γίνεις πιο προσδιοριστικός. Ωραία, λοιπόν. Δράμα μπορεί να είναι μου πέσε το γάλα σήμερα. Δράμα μπορεί να είναι σου σκότωσαν τη μάνα. Δράμα μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, και ένα άτομο που πάτησε σκατά. Εξαρτάται τι εννοούμε Ωραία, δράμα. ρε φίλε. Λοιπόν, μιλάμε για σοβαρά γεγονότα. Δράμα είναι, ξέρω εγώ. Κάτσε να βρω και κάτι. Σοβαρό όμως να το βρω. Εντάξει. Δράμα είναι και ο Τέος που πιάσε ένα παιδάκι και το τράβηξε από την μπλούζα. Ωραία, τέλεια. Να σου απαντήσω γιατί. Ναι, γιατί αρέσει στον κόσμο αυτό. Καταρχάς ρε για παιδί μου. πάρα πολλούς λόγους, αλλά πιστεύω κάποιοι από τους πιο βασικούς είναι οι εξής. Είναι ο ίδιος λόγος που σου αρέσει, ας πούμε, να βλέπεις thriller. Που αρέσει σε κόσμο να βλέπει thriller.
Εννοώ thriller ταινίες. Ναι, Αυτό. ξέρω. Ουσιαστικά βλέπεις εσύ από την ασφάλεια του τέτοιου σου και σε κάνει να νιώθεις κάτι έντονο. Αυτό μπορεί να είναι αδρεναλίνη, μπορεί να είναι ντοπαμίνη. Είναι γιατί δίνει ένα ενδιαφέρον στη ζωή σου και την κάνει λιγότερο μουντή, ας πούμε. Τι ενδιαφέρον μπορεί να δώσει στη ζωή σου αυτό. Δίνει ντοπαμίνη. Δίνει τέτοιο χημικά, άμα το πάμε ρε παιδί μου, βιολογικά, δίνει αυτές τις ουσίες στον εγκεφάλο σου. Ναι, το οποίο αλλά... σου δίνει τέτοιο, σου δίνει ικανοποίηση. Ναι, τι ικανοποίηση να σου δώσει κάτι που είναι άχρηστο. Τι εννοείς? Τι εννοώ, παράδειγμα, έχουμε ένα δράμα που εσύ απλά το βλέπεις, είσαι ένας θεατής. Ναι. Δεν κάνεις ούτε κάτι να το διορθώσεις, δεν κάνεις κάτι. Δηλαδή, επειδή μου απλά το βλέπεις, είσαι ένας θεατής. Ούτε σε βοηθάει στη ζωή σου, ούτε γεμίζει το ψυγείο σου, ούτε τίποτα. Δηλαδή, είναι απλά σου λέω ότι εγώ το βλέπω και από άποψη τα thriller που λες εσύ, γιατί μιλάμε για ταινίες παράδειγμα. Έχουν να δώσουν και ένα μήνυμα, ένα thriller καλό φτιαγμένο, έτσι. Αν είναι καλό και όχι ας πούμε μια σαχλαμάρα. Τα περισσότερα thriller όμως, αν το σκεφτείς, είναι σαχλαμάρες. Ρε. Όχι, δες το κάλεσμα ένα και θα σου πω αν είναι σαχλαμάρα. Το έχω δει το κάλεσμα. Ναι, δεν είναι σαχλαμάρα. Ναι, ο κόσμος δεν βλέπει thriller όμως μόνο για να πάρει ένα μήνυμα. Το ότι θα έρθει το μήνυμα σε κάποια είναι επακόλουθο. Και εγώ χρησιμοποιώ horror στοιχεία στα βίντεο μου και πάλι περνάω μηνύματα. Αλλά το θέμα είναι ότι. Πώς θα το πω, με ρώτησες γιατί αρέσει το δράμα. Εγώ σου λέω για τον ίδιο λόγο που το αρέσουν αυτό το ζάνρα, ας πούμε, το συγκεκριμένο, γιατί προκαλεί κάποια συγκεκριμένα συναισθήματα. Ναι, εγώ σου έκανα αυτή την ερώτηση απλά επειδή μου αρέσει και να το κάνω και λίγο σε συζήτηση, ρε παιδί μου. Λέω και μια μικρή άποψη δικιά μου ότι δεν θεωρώ ότι χρησιμεύει μετά από κάποια φάση. Θεωρώ απλά ότι είναι σαν. Πώς να το πω, ρε παιδί μου, σαν να δοκιμάζεις να ξεφύγεις από τα προβλήματά σου βλέποντας προβλήματα αλλωνών. Και γι' αυτό. Δηλαδή. Ή δεν έχεις. Όχι, εγώ θα το πω αλλιώς. Καμιά φορά δεν έχεις εσύ δικά σου αρκετά σοβαρά προβλήματα. Ας πούμε. Οπότε ψάχνεις να βρεις αλλού, ας πούμε, και να παθιαστείς με κάτι άλλο. Αυτό που λες. Ναι, είναι κάποιοι που είναι έτσι. Ναι, είναι αυτό... κάποιοι άλλοι που θέλουν να ξεφύγουν από τα δικά τους. Οπότε κάπως κάνουν αντιμετάθεση τα issues τους σε ένα δράμα που βλέπουν, ας πούμε, μεταξύ από YouTubers. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Τι σημαίνει το Tour D? Τι σημαίνει? Ναι, δηλαδή ρε παιδί μου έβγαλες ένα όνομα. Ναι. Όπως παράδειγμα ρε παιδί μου, όπως εγώ σου έχω πει το άλλο το κανάλι που λέγεται Μπλεμπομάνια, υπάρχει λόγος που το έβγαλα ένα υπόβαθρο από πίσω από το κεφάλι μου. Okay. Για σένα τι σημαίνει? Για μένα σημαίνει όλα όσα το έχω κάνει εγώ να σημαίνουν, ωστόσο σαν όνομα, το πώς βγήκε, βγήκε απλά γιατί δεν είχα κάτι άλλο. Απλά μου ήρθε μία μέρα σε ένα βιντεοπαιχνίδι όταν ήμουν μικρός και έβαλα τα αρχικά από το επίθετό μου και κόλλησα ένα D, ας πούμε, δίπλα. Ήταν αυτό το πώς βγήκε, δεν σημαίνει κάτι. Αν ψάχνεις κάποια καλλιτεχνική απάντηση, ούτε καν. Όχι, δεν με ενδιαφέρει αν είναι καλλιτεχνική. Απλά ήθελα να μάθω τι σημαίνει αυτό. Τι σημαίνει τώρα? Ναι. Σημαίνει, το τι σημαίνει είναι αρκετά τέτοιο, είναι αρκετά... Μιλάμε για σένα, είναι δικό σου δημιούργημα. Είναι αρκετά πολύπλοκο το τι σημαίνει, ρε φίλε. Σημαίνει πάρα πολλά. Δεν μπορώ να σου απαντήσω πιο συγκεκριμένα, θα πρέπει να σου γράψω να φέρουμε ένα μπάπυρο, μια λίστα, ας πούμε, και να σου απαριθμίσω, ας πούμε, έτσι. Και πάλι δεν θα καταλάβεις τι σημαίνει, δεν θα το χωρέσει ο πάπυρο. Ωραία, περιμένω τον πάπυρο, το δώσουμε στο κοινό. Οκ. Βγάλουμε merch πάπυρο. Φαντάζεσαι. Ταιριάζει με τον brand. Ταιριάζει. Τι σημαίνει το Tour D? Σημαίνει... Με λίγα λόγια. Δεν έχει λίγα λόγια. Αν το πω με λίγα λόγια. Ωραία, τα τρία σημαντικότερα. Δεν έχει. Είναι πολύ απροσδιόριστη η φάση. Είναι ό,τι μπορείς να δεις στο κανάλι μου αυτή τη στιγμή. Αν πάρεις τα μικρά στοιχεία και τα ενώσεις, είναι αυτό. Το Tour D είμαι εγώ, ας πούμε. Αυτό. Είμαι περισσότερο Tour D παρά Ηλίας. Οκ. Ναι. Νιώθω καλύτερα ως Tour D παρά ως Ηλίας. Ο Tour D είναι ο πραγματικός με αυτός, θεωρώ εγώ. Ότι είναι όλα όσα δεν βγάζω σε άλλα κοινωνικά πλαίσια, επειδή πρέπει αναγκαστικά να προσαρμόσω τον κώδικα επικοινωνίας μου. Αυτό είναι το Tour D. Για εμένα, ας πούμε. Κοίταξε, αυτή η απάντηση που μου έδωσε ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Δεν πρέπει να μου απαντήσει έτσι, αλλά. Οκ, μου άρεσε, όντως, πέρα από την πλάκια. Μπράβο. Ευχαριστώ. Μπράβο μου. Μπράβο. Μπράβο του. Πάνω σε αυτή την ερώτηση, θες να ρωτήσεις κάτι άλλο? Ναι. Πάνω σε αυτό το πράγμα, το Tour D, ας πούμε. Ναι. Αν, ας πούμε, θα ήθελες ο κόσμος να βλέπει με κάποιο τρόπο το Tour D, πώς θα ήταν αυτός? Δηλαδή, ρε παιδί μου, όχι το όνομα, την οντότητα.
το δημιούργημά σου. Εσύ δηλαδή. Σαν κάτι πολυσχηδές ρε φίλε, ότι δεν είναι αυτό το μονόπλευρο πράγμα που βλέπεις. Γι' αυτό κιόλας θυμάσαι τι σου έλεγα πριν που εσύ έχεις κάσει τα γέλια που βάλα την μπάνα. Σωστά. Ναι. Ναι, οι άνθρωποι σαν προσωπικότητες, τουλάχιστον οι περισσότεροι που δεν είναι αμοιβάδες εντελώς, είμαστε πολύπλευροι, δεν έχουμε μία πτυχή. Δεν θέλω να βλέπει ο άλλος απλά τον τύπο που είναι με το κουστούμι και χρησιμοποιεί τις δύσκολες λέξεις και αγορεύει όρθιος και είναι αυτό το πράγμα. Είναι πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου, οπότε δεν καταλαβαίνω γιατί. Θέλω να με βλέπει ο κόσμος... Αυτό που είσαι. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ, εντάξει, οπότε προσπαθώ να βρω μια πιο ρεαλιστική απάντηση. Αυτό που είσαι ρε παιδί μου, με άποψη μέχρι εκεί που θες να τους το δώσεις να Ναι, είσαι. ναι. Ωραία, γιατί Σίγουρα. καλός ή κακός κανένας δεν μπορεί να δει 100% εμάς. Ναι, αυτό. Ή μέχρι εκεί που θες εσύ βασικά. Και μπορεί. ειδικά και ο κόσμος ρε φίλε από το ίντερνετ, γιατί εγώ θα μιλήσω, αλλά δεν μιλάω σε σένα ή σε άλλους 5. Μιλάω σε δεκάδες χιλιάδες άτομα σε αυτή τη φάση όταν θα μιλήσω. Οπότε δεν μπορείς, δεν ξέρεις ας πούμε πώς μπορεί να σε βγάλει στο μυαλό του άλλου. Δηλαδή γι' αυτό κιόλας σπανίως οι φήμες για τους YouTubers και το ένα και το άλλο και τα δημόσια πρόσωπα είναι αληθινές. Και πολλές είναι πίπες. Κάποιοι που έχουν πολλές κοινές εμπειρίες με μένα, ενδεχομένως να μπορούν να καταλάβουν λίγο καλύτερα τα πράγματα που εκφράζω, το τι ακριβώς θέλω να πω όταν κάτι δεν είναι εντελώς στάνταρ κοινικό τέτοιο και είναι λίγο πιο αφηρημένο. Κάποιοι το καταλαβαίνουν γιατί έχουν ζήσει παρόμοια πράγματα, έχουν σκεφτεί με παρόμοιο τρόπο, τα ερεθίσματά τους είναι κάπως κοινά με τα δικά μου. Αυτό. Υπάρχει μια μερίδα κοινού που το κάνει αυτό και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έχω βρει τέτοια παιδιά, ας πούμε, που καταλαβαίνουν πίσω από μια πρότασή μου τι κρύβεται. Νομίζω είναι κάλυψα. στην προκειμένη περίπτωση. Τι είπες? Σε κάλυψα αυτό που είδα πριν. Όχι, νομίζω ότι όχι με κάλυψες, με υπερκάλυψες. Τα είπες όλα. Όλα σένα, δηλαδή είσαι σαν το φέρι και συμφέρει. Όλα σένα. Αν νόμιζα με είπε φέρι και λέω τι στο πούτσο. Και μετά κατάλαβα ότι λέει το απορριπαντικό πιάτο. Και λέω κάτσε. Όχι. Πώς είμαι φέρι εγώ. Όχι, δεν μου δώσει τέτοια vibe να σε πω. Ενώ το άλλο το φέρι που πλένουμε τα πιάτα, τσάμπα διαφήμιση, πάρτε. Περιμένω τα εκατομμύρια μετά. Το ξέρεις ότι φέτος ήταν η χρονιά νομίζω που δαπανήθηκαν από τους διαφημιστές κλπ. Περισσότερα στον κόσμο του ίντερνετ παρά στην τηλεόραση. Καιρός ήταν. Ξυπνήσανε για κάποιο λόγο. Ναι. Κάποιος... Μπράβο. Ναι. Καλιά, αργά παρά ποτέ. Ξυπνήστε, παιδιά, ξυπνήστε. Anyway, κατάλαβες. Ναι, συνεχίζουμε. Πάμε στο επόμενο. Αγαπημένο σου φαγητό. Αγαπημένο φαγητό. Σκάσε. Αγαπημένο φαγητό. Δεν μπορώ να πω ότι έχω. Ίσα-ίσα έχω μια πολύπλοκη σχέση με το φαγητό, ρε γαμώτο. Ενώ, καταρχάς, όσο και να φάω δεν παχαίνω. Με τίποτα. Ξεζηλεύω σε αυτό. Χάνω κιλά, παίζει να τρώω τα πιο γκώδη. Σκάσε! Ωραία, τι έλεγα. Δονούτανε στο πούτι μου ρε μαλάκα. Ναι, τι έλεγα. Δονούτανε, ενώ... Anyway, τι λέγαμε πριν. Λέγαμε για τη δόνηση πριν λίγο στον πούτι σου. Ναι, λέγαμε για το ποιο είναι το αγαπημένο μου. Σου λέω, έχω μια πολύπλοκη σχέση με το φαγητό πλέον. Πω μαλάκα, ενώ μου αρέσει θέλω να μάθω λίγο να απολαμβάνω πάλι το τώρα. Το τώρα, ξέρω εγώ, να απολαμβάνω κάθε μπουκιά, κάθε το ένα, κάθε το άλλο. Κάθε ανάσα οριακά. Αλλά έχω αρχίσει κάπως να βαριέμαι να τρώω, να βαριέμαι το φαγητό σαν concept. Δεν ξέρω. Θέλω απλά ένα αγκίβο που να έχει όλα τα θρεπτικά συστατικά, φούλα διάφορα, απλά να τον τρώω, ρε φίλε, και να έχει μια συγκεκριμένη. Ναι, και σε κάποια φάση θα θες κανονικό φαγητό και δεν θα σου λείπει. Δεν έχω. Ναι, σίγουρα. Ξέρεις τι, κανονικό φαγητό που θέλω γεύση το τρώω όταν. Πρόσχε. Ναι. Το τρώω όταν είναι να χαλαρώσω, κάπως έτσι. Έτσι έχω μάθει. Είναι πολύ ανθυγιεινός ο τρόπος η σχέση που έχω με τη διατροφή μου γενικά. Για να είμαι ειλικρινής. Αλλά πες ένα περίπου που θόρεις στις νότες σου, ρε παιδί μου, εντάξει, να ακούσουμε και κάτι. Προσπαθώ, ρε φίλε. Τι το αγαπημένο μου φαγητό τώρα. Όλες οι ερωτήσεις που κάνω είναι πάντοτε, θα είναι δύσκολες, δεν μου έχει απάντηση. Τι γίνεται, ρε μαλάκα, το αγαπημένο μου φαγητό. Δεν έχω, τι να σου πω. Μ' αρέσουν κάποια πράγματα εκεί. Αυτό. Μ' αρέσει πίτσα. Μ' αρέσει πολύ πίτσα. Μπράβο. Αυτό. Εντάξει.
Η πίτσα είναι τώρα. Μ' αρέσει η πίτσα. Εντάξει, είσαι χελονιτζάκι, το καταλάβαμε. Αυτό ναι, είμαι τέτοιο, είμαι χελονιτζάκι. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Θέλω να μου πεις μια αμφιλεγόμενη άποψη για την έννοια του Θεού. Αμφιλεγόμενη άποψη γι' αυτό. Ναι, γιατί ο Θεός μπορεί να είναι τα πάντα για κάποιον. Ισχύει. Ή τίποτα. Δηλαδή. Δεν ξέρω, εσύ θα πρέπει να μου απαντήσεις. Είπα, θα κάνω δύσκολη ερώτηση. Είναι στα αλήθεια δύσκολη. Εγώ αγνωστικιστής είμαι. Εντάξει, ακόμα και για σένα. Αμφιλεγόμενη άποψη. Ωραία, δεν με νοιάζει αν υπάρχει ή δεν υπάρχει Θεός. Πάντως δεν ζει εδώ που ζω εγώ. Αυτό δεν το ξέρεις. Μπορεί να ζει, μπορεί και να μην ζει. Στα αρχίδια μου. Για μένα δεν είναι στο κεφάλι μου. Κατάλαβες. Δεν υπάρχει στο κεφάλι μου για εμένα. Δεν λέω ότι δεν υπάρχει γενικά. Δεν λέω ότι υπάρχει. Λέω ότι εντάξει, για μένα δεν είναι κοντά στη ζωή μου, ας πούμε. Λοιπόν, έχουμε ένα δίλημμα τώρα. Αυτό το δίλημμα είναι το δίλημμα του τρένου. Θαυμάσια. Πες το μου. Έχουμε δίλημμα με 2 άτομα και μετά θα ξαναβάλω άλλα 2 άτομα. Okay. Ωραία. Πάμε. Στο ένα μέρος έχεις τον Μπούγια, Ναι. σε μια γραμμή δηλαδή, και στο άλλο μέρος έχεις το Θανάκιο. Ναι. Ποιον θα πατήσει? Το Μπούγια, τι ερώτηση είναι αυτή. είναι καν δίλημα. Αυτό από πού και ας που είναι δίλημα, ρε φίλε. Να βάλεις το Θάνο και βάλε άλλους 1000 ανθρώπους που δεν με νοιάζουν ούτε στο 50% που με νοιάζει ο Θάνος. Δεν ήθελα να βάλω τον Μπούγια εγώ, γιατί ήξερα ότι θα είναι πολύ εύκολο. Οκ. Εντάξει. Το Μπούγια, ρε φίλε. Να σου βάλω αυτό που ήθελα εγώ στην αρχή. Ναι, ο Θάνος είναι ο φίλος μου. Το Θάνο θα πω. Θες να σου βάλω έναν που είχα βάλει εγώ στην αρχή στο μυαλό μου. Ήθελα να πω Για βάλε αρχίδι. τον Θάνο και τον Τζόνι. Ποιον πατάει? Ποιον πατάει, πρέπει να απαντήσω οπωσδήποτε. Ναι. Τον Τζόνι αναγκαστικά. Έλα μαλάκα, γιατί? Τι να κάνουμε. Ωραία. Τώρα πάμε σε άλλο ερώτημα. Τώρα πάμε. Ξέρεις πόσο λατρεύω το Θάνο. Δεν μπορώ να το χάσω. Εγώ αυτή την ερώτηση. Όχι, πιστεύω ο Τζον θα με καταλάβει σε αυτό και θα πει μπράβο, ρε Ηλία. Σχέδια για το μέλλον. Σχέδια για το μέλλον. Αρχικά, έχω κάποια βίντεο πλαναρισμένα, κάποιες θεματικές για τις οποίες θέλω να μιλήσω. Στόχος είναι να κάνω τα καλύτερα βίντεο σχολιασμού σε σύνολο που υπάρχουν στο community. Αυτός είναι ο στόχος. Θες να ξεπεράσεις τον Μπαμπούγια δηλαδή? Τον μπαμπά Μπούγια. Εντάξει, δεν θέλω να ξεπεράσω Το λένε κάποιον. πολύ θείο. Μπούγια. Κανείς δεν το λέει θείο, ρε Και μαλάκα. πώς το λένε, ρε? Θείος είναι ένας. Ποιος είναι ο θείος? Ο μπαμπάς Λόπ. Αυτός δεν είναι θείος. Τα αντέστρεψα, είναι τι έκανα Αυτός δεν εκεί. είναι θείος, αυτός είναι παππούς. Άκουσες τι είπες τώρα? Ναι. Είδατε που τα αντέστρεψα εκεί. Απλά τον τρίβαρ τον Απόστολο τώρα. Anyway, όχι, δεν θέλω να ξεπεράσω τέτοιο. Δεν θέλω να ξεπεράσω απαραίτητα τον Μπούγια. Εμένα με νοιάζει να είμαι ο καλύτερος, όσο καλύτερο γίνεται, να είμαι ο καλύτερος σε αυτό που κάνω, ρε φίλε. Άρα πρέπει να Δεν με νοιάζει να ξεπεράσω κάποιον. Άρα πρέπει να ξεπεράσει κάποιον. Ναι, άμα βάλεις κάποιον να τρέξει. Εγώ σου λέω δεν με νοιάζει να ξεπεράσω κάποιον. Άμα βάλεις κάποιον να τρέξει, εσύ θες να γίνεις ο καλύτερος Βασικά, τομέας. ωραία, Κοίταξε, ωραία. δες το αλλιώς. Όχι, δες το εσύ αλλιώς. Λοιπόν, για να το ξεπεράσω πρέπει να ανήκουμε στην ίδια λωρίδα. Εγώ θέλω να φτιάξω τη δικιά μου λωρίδα. Τελεία. Okay. Αυτό. Οπότε δεν χρειάζεται να το ξεπεράσω. Φτιάχνω απλά τη δικιά μου λωρίδα. Είναι άλλο πράγμα. Άμα τα δεις και τα βίντεο μας, άμα τα σπάσεις, είναι άλλο πράγμα εντελώς. Αλλιώς σχολιάζω εγώ, αλλιώς σχολιάζει αυτός. Είναι άλλο. Απλά είμαστε και δύο όρθιοι. Θέλω να ανοίξω μία λωρίδα με τη συγκεκριμένη. Όχι αισθητική απαραίτητα. Με το συγκεκριμένο τροπάρι. Το πάμε λίγο πιο βίντεο essay, ας πούμε. Να μην είναι τόσο σχολιασμός, βρίσκουμε έναν τύπο και το σχολιάζουμε. Αυτό είναι λωρίδα τέτοιο. Δηλαδή θέλω να γίνει δικιά μου εντελώς. Αυτό. Τέλεια. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο, παιδιά, και ελπίζω σε ένα μελλοντικό βίντεο μαζί του Ουρντή και η Ηλία. Δεν είμαστε δύο. Ζήτω η γάτα που ουρλιαξε κάτω στο Ζήτω! είπα Ηλίας και ουρλιαξε η γάτα. Και μέχρι τότε. Με λατρεύουν οι γάτες. Και μέχρι τότε, τι τελική απάντηση δώσ' την εσύ? Την τελική απάντηση. Ναι. Απάντηση. Και μέχρι τότε, ναι. Να συμπληρώσεις αυτά που θα έλεγα εγώ. Ή τι θα ήθελες να πω? Και μέχρι τότε. Τι μέχρι τότε, τι ρε μαλακά, δεν ξέρω. Μέχρι τότε να είστε ασφαλείς. Ωραία, και μέχρι τότε να δείτε και κανένα καλύτερο άνιμε από αυτό που βλέπετε τώρα. Φιλάκιας!
Τελειώσαμε. Τέλειωσαμε, ναι.